Να τα πούμε. Καλέ, έχετε μεγάλο σπίτι εσείς. Γεια σας καλέ. Αρχιμηνιά και αρχή χρόνια, στείλει μου δέντρο λιβάνια. Λεφτά. Και τώρα. Τα Resident Evil είναι παιχνίδια με μια πολύ μεγάλη ιστορία. Έχουν βγει 8 βασικά παιχνίδια αριθμημένα και πάρα πολλά spin-off. Τα Umbrella Chronicles, τα Survivor και άλλα τόσα που δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Συν έχουν βγει ταινίες, συν σειρές, συν musical στην Ιαπωνία, συν comic, συν manga, συν. Ένα τεράστιο σύμπαν, είναι σχεδόν ολοκάνον μεταξύ του και θέλαμε να πούμε την ιστορία, τα κυρίως παιχνίδια μόνο, χωρίς να βάλουμε πάρα πολλά από τα extras. Και απλά προσπαθούμε τώρα να τα βάλουμε λίγο με τη σειρά. Ξεκινώντας λοιπόν από το χωριό, το Village, το οποίο μας ξεκινάει την ιστορία το 1919. Την πήγε περίπου 50 χρόνια πίσω. 50 γιατί χρόνια. Πριν ξεκίνησε από το 69. Το 19, η μητέρα Μιράντα, που δεν ήταν η μητέρα Τερέζα, αλλά ήταν όντως μητέρα, ζούσε κάπου στην Ανατολικοευρωπία. Εδώ λίγο πάνω τα Βαλκάνια, αυτό που λένε Ανατολική Ευρώπη, οι ξένοι τέλος πάντων. Ζούσε λοιπόν εκεί με την κόρη της την Εύα, όχι αυτή, που της την πήρε η γρίπη. Μάνα με πήρε η γρίπη. Μέσα στη μαύρη θλίψη λοιπόν λέει τι να κάνω, θα πάω να πεθάνω στις σπηλιές. Έλα όμως που μέσα στις σπηλιές υπήρχε ο Μεγαμίκητας, ναι ακριβώς έτσι το λένε, Μεγαμάισι. Αυτό. Υπήρχε λοιπόν ο Μεγαμίκητας, ο οποίος έδινε υπερδυνάμεις στους ανθρώπους. Κάτι το οποίο μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Τα μανιτάρια γενικά που βρίσκεται στα δασάκια κοντά στο σπίτι σας, δεν θα σας δώσουν υπερδυνάμεις. Μην το δοκιμάσετε. Don't try this at home. Ναι, αυτό είναι μια φανταστική ιστορία, το τονίζουμε. Και φυσικά, από τη στιγμή που έχεις υπερδυνάμεις, γιατί να κλαις πια την κόρη σου. Φυσικά. Οπότε, Και μια λοιπόν, καινούργια. Αυτό ακριβώς. Σταμάτησε να κλαίει την κόρη της και ξεκίνησε πειράματα για να τη φέρει πίσω στη ζωή. Και όλοι ξέρουμε πού καταλήγουν αυτά. Έτσι δεν είναι, αδέλφια Έλρικ? Όποιος ξέρει, ξέρει. Και με αυτά καταφέρει να δημιουργήσει το παράσιτο Καντού, φαντάζομαι είναι ρουμάνικη λέξη λογικά, που το εισάγει στο χωριό και αρχίζει να μετατρέπει τους κατοίκους σε υπερφυσικά πλάσματα. Ουσιαστικά έχει κάνει όλο το χωριό πειραματόζωα με τη δικιά της καλτ ή κάτι τέτοιο. Αυτά τα πλάσματα λοιπόν είναι πλάσματα που αργότερα μπήκαν στη μυθολογία της Ευρώπης. Αργότερα, βέβαια, είχαν πει 200 χρόνια πριν, αλλά τους Ιάπωνες μπήκαν αργότερα. Όπως βρουκόλακες, λυκανθρώπους. Γοργόνες. Όχι ακριβώς γοργόνες, ανθρώπους ψάρια, φαντάσματα, στοιχειωμένες κούκλες και άλλα μυθικά πλάσματα. Τώρα ξέρετε από πού προήρθαν όλα αυτά, είναι από το Καντού. Και έχουμε λοιπόν στην Ανατολικοευρωπία να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Πίσω λοιπόν στην Αμέρικα, το 1951, ένα πιπινάκι, ο Oswald Spencer, θα φτάσει στο χωριό με τα πόδια. Γιατί καθότι έτσι Αμερικάνος εστέ και τα λοιπά, είπε τι να κάνω, θα πάω εκδρομή στην Ανατολική Ευρώπη, να δω τον κόσμο. Ναι, κάπου δίπλα στο Παρίσι και είναι και αυτό. Το 51. Ναι. Τέλος πάντων. Θα πάει λοιπόν, θα φτάσει στο χωριό, θα γνωρίσει τη Μιράντα, θα δει και θα εντυπωσιαστεί από τη μεγάλη και πλούσια έρευνά της και θα εμπνευστεί από αυτή. Και σαν να μην έφτανε αυτό, θα δανειστεί και το σύμβολο των οίκων του χωριού που ήταν η Μιράντα, το οποίο εντελώς τυχαία μοιάζει με το σύμβολο της Αμπρέλα. Ναι, ένα διαμάντι με 4 τέτοια, δεν είναι για κάθε οίκο, αλλά δεν πειράζει. Αυτό το έκανε ο Ομπρέλα, ονόμασε την εταιρεία Umbrella γιατί του έμοιαζε με Umbrella. Και τώρα ξέρετε και λύθηκε και αυτή τη μεγάλη απορία που δεν είχε ποτέ κανείς. Περνάμε λοιπόν 11 χρόνια μετά, το 62, ο Σπένσερ, ο Οσβάλιδος και όχι ο Μπαντ, δίνει λεφτάκια στο Γεώργιο τον Τρέβορα να του χτίσει μια παράγκα στα βουνά Άρκλεϊ. Αυτές με τα 52 μπάνια, τις 20 κουζίνες, αυτές που έχουν οι φτωχοί. Ένα σπιτάκι, ναι. Σε 5 χρονάκια ήταν έτοιμο ένα 2ωροφο σπιτάκι με ένα αστείο ξέρει πόσα υπόγεια. Δηλαδή κάθε φορά που παίζουμε Resident Evil βγάζουν και άλλα υπόγεια για αυτό το σπίτι. Το θέμα είναι τι υπόγεια. Και τι έχει μέσα. Για να τον ανταμείψει λοιπόν που έφτιαξε αυτό το υπέροχο σπιτάκι, ο Σπένσερ καλεί τον Τρέβορ και όλη την οικογένεια να μείνει εκεί. Για πάντα. Κοινώς τους έθαψε μέσα στο σπίτι. Αφού λοιπόν τους έκτισε, όπως τη γυναίκα του πρωτομάστορα στο γεφύρι της Άρτας, Κολόνες στο σπιτιού γίνανε. σου λέει τι να κάνω,
Πάρω το φιλαράκι μου τον James, τον Marcus και τον Edward Ashford, έναν εκατομμυρίουχο άλλο εκεί φτωχό άνθρωπο, και πάμε μια βόλτα στην Αφρική. As you do. Ήταν της μόδας στα 60's, παιδιά του Λουδιών και έτσι. Πάμε μια βόλτα στην Αφρική. Ναι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν πήγαν να βρουν το λουλούδι σκάλα προς τον ήλιο. Όνομα για λουλούδι τώρα, από σκάλα προς τον ήλιο, εντάξει, ναι. Όχι, δεν είναι το Stairway to Heaven. Ναι, δεν είναι το Stairway to Heaven, είναι το Stairway to the Sun. Ναι. Τελικά το βρήκαν και με αυτό έφτιαξαν την πρώτη έκδοση του ιού τους. Τον προγενετικό, προγονικό, προγενητό. Προγενέστερο. Progenitor τέλος πάντων. Αυτό. ιό. Είναι ο πρώτος τέλος πάντων. Έχοντας λοιπόν το εμπόρευμα έτοιμο, αποφασίζουν να ρίξουν εταιρεία να το πουλήσουν. Φυσικά. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε η φαρμακευτική εταιρεία Umbrella, που είπαμε πήρε το σήμα και την ιδέα, που ενώ στην επιφάνεια, στο ισόγειο, έφτιαχνε φάρμακα, στο υπόγειο του σπιτιού, ο Σπένσερ ρωτούσε να φτιάξει υπεράνθρωπους για το στρατό. Πάντα για το στρατό. Όλα για το στρατό. Ο Άσφορντ όμως, που θυμίζω ήταν ο εκατομμύριο φίλος του που ήταν μαζί στην Αφρική, ήθελε να κάνει άλλα κόλπα και την κοπάνισε για την Αρκτική. Τι κόλπα ήθελε να κάνει στην Ανταρκτική. Τι κάνει στην Ανταρκτική. Δεν έχουν αφήσει ήπειρο για ήπειρο. Αυτά είναι. Όπου έκανε το δικό του εργαστήριο Umbrella και ξεκίνησε το έργο Βερόνικα. Κοίτα όμως τώρα, ο Σπένσερ την είχε στημένη στον Άσφορντ. Γιατί τον Ιούλιο το 68 του τη βαράει. Το Μάιο του 68 που ήταν στη Γαλλία η Επανάσταση. Αυτό, τον Ιούλιο, λίγο πιο. Του τη βαράει με τον ιό. Προφανώς η Umbrella δεν είναι εταιρεία, είναι μοναρχία. Και γι' αυτό, πώς καταλαβαίνεις, μετά δεν παίρνει κάποιος άλλος CEO να πάρει τη θέση του. Όχι κάποιος που να είναι επιστήμονας ή αυτό. Ο γιος του. Πάει σόι το Βασίλειο. Πάει σόι. Ο Αλέξανδρος ο Ασφόρδιος λοιπόν κληρονομεί το εργαστήριο Φέουδο. Και ο Σπένσερ δεν νοιάζεται πολύ για αυτό το γιο. Εντάξει, γιατί βγήκε γι' αυτό σε μια αποτυχία. Έτσι. Και με τον φίλο του, τον Μάρκο. Τον Μάρκος, που ήταν ο τρίτος που είχαν πάει μαζί στην Αφρική. Επικεντρώνονται λοιπόν όλοι αυτοί στο εργαστήριο εκεί πέρα στα βουνά Arklay. Στο σπιτάκι που χτίσανε τον αρχιτέκτονα, θυμίζω, και την οικογένειά του. Ο Σπένσερ τότε αλλάζει. Σου λέει αλλάζουμε project. Δεν είναι πλέον το project υπεράνθρωπος. Τώρα έχει άλλο όραμα. Είναι το project Wesker. Εντάξει. Στα πλαίσια αυτά λοιπόν απαγάγει παιδιά, έτσι, και προσπαθεί να τους κάνει περιστρατιώτες της Umbrella. Ενώ λοιπόν αυτοί προσπαθούν να κάνουν γενετικούς γενίτσαρους. Το 1971 ο Αλέξανδρος ο Άσφορντ, οι φίλοι του το λένε ΑΑ, ολοκληρώνει 2 κλόνους με τη φαμίλια του. Τον Άλφρεντ Άσφορντ και την Αλεξία Άσφορντ. Δεν θα το προσέξατε, αλλά όλοι είναι ΑΑ. ΑΑ. Είναι ο Αλέξανδρος Άσφορντ, ο Άλφρεντ Άσφορντ και η Αλεξία Άσφορντ. Και ο άλλος μεγαλώνει τώρα τα παιδιά του, εντάξει, οι παιδιά του είναι, στην Ανταρκτική, και το 1978 ο Μάρκος φτιάχνει τον ιό TAF. Τον T-Virus. Ενώνοντας τον προγενετικό ιό με το DNA από βδέλες. Ναι, γιατί δεν είναι μόνο σε μύκητες, είναι και σε βδέλες. Ναι. Σε αυτό τον βοηθάνε 2 επιστήμονες. Ο William Birkin, κοιτάξτε πώς μπαίνουν όλα τα γνωστά ονόματα μέσα, και ο Albert Wesker, που ήταν ένας νεαρός επιστήμονας, γιατί ο Spencer μάλλον δεν είχε πει στον Μάρκους ότι αυτός ο Wesker ήταν από το δικό του project που έφτιαχνε παιδιά υπερανθρώπους. Κάνουμε λοιπόν άλμα 3 χρόνια μετά. Πάμε το 81, τότε που γεννήθηκα εγώ. Υπέροχη χρονιά, η καλύτερη χρονιά της ανθρωπότητας, όπου η 10χρονη πλέον Αλέξια Άσφορντ, που την είχε φτιάξει ο άλλος Άσφορντ στην Ανταρκτική, χρήζεται αρχιεπιστήμονα στην Ανταρκτική. Και μαζί με τον αδερφό τους ψάχνουν τον πατέρα δημιουργό τους, τον οποίο και αχμαλωτίζουν το 83. Οικογενειακές ιστορίες και μαλακίες. Ναι, τώρα αυτό είναι serial. Και φυσικά θα τον χρησιμοποιήσουν, γιατί τέτοια αγάπη τώρα τα παιδιά προς τους γονείς. Έτσι, και τεστάρουν το νέο ιό TAF. Τον TAF Βερόνικα. Ναι. Είναι ο TAF Βερόνικα. Και φυσικά θα μετατραπεί σε τέρας από τον ιό. Εντάξει. Όλοι γίνονται ζόμπι, αλλά οι βασικοί χαρακτήρες γίνονται τεράστια τέρατα. Γιατί έτσι. Ο οποίος όμως είναι γνωστός σαν Νοσφεράτου. Ο Νοσφεράτου Τάιραν. Νοσφεράτου. Τα δεδομένα που πήρανε βελτιώνουν τον ιό. Αλλά επειδή είχαν ξεμείνει από συγγενείς και δεν θέλανε να το δοκιμάσουν σε ποιον να είναι, η Αλεξία κάνει πείραμα στον εαυτό της. Και πάει να κόψει τούφες. Ακριβώς. Πάει για ύπνο. Ο William Birkin τώρα. Στα βουνά Arklay θυμίζουμε. Που είναι λίγο έξω από τη Ρακούν.
φτιάχνει κάτι κυνηγούς Hunters, και τύραννους. Tyrants. Έτσι, για να περνάει η ώρα. Πάμε τώρα, ακόμα ένα μεγάλο άλμα, 7 χρόνια μετά πάμε στο 88, που ο Μάρκος έχει φτιάξει το δικό του virus. Γιατί ο καθένας σε αυτό το σημείο έχει το δικό του ιό. Έχουν άλλο ιό σε τακτική Ashford, άλλο ο Μάρκος, άλλο ο Μπέρκιν. Τρέχεται μεταξύ τώρα στο Village. Ναι, καπάει το Village. Είναι σε δικά του κοσμάρα. Όμως τι γίνεται τώρα. Ο Spencer δεν γουστάρει που άλλος έχει δικό του ιό. Και στέλνει τον Wesker και τον Μπέρκιν, οι οποίοι θυμίζω ήταν βοηθοί που είχε στείλει στο Μάρκος, και να τον δολοφονήσουν και να πάρουν τη δουλειά του. Όπως και έγινε. Αυτά τα πισόπλατα, ρε παιδί μου, δεν τα μπορώ. Και κάπως έτσι, με τους μισούς μολυσμένους, μπαίνουμε στα 90s και τον G, παρακαλώ, virus. Το 96 λοιπόν ιδρύονται οι Αστέρες. Stars, το οποίο σημαίνει ειδική ομάδα τακτικής και διάσωσης. Ο Wesker λοιπόν ορίζεται από την Umbrella, που τα σκάει στον αρχηγό της αστυνομίας, φυσικά, και τον βάζει αρχηγό της ομάδας Α. Οι Α-αστέρες. Υπήρχαν οι Α-αστέρες και οι Β-αστέρες. Αυτό. Και φτάνουμε στο σωτήριο έτος 1998. Προσέξτε τώρα. Όλα αυτά είναι backstory που λέει στο χωριό μου. Τώρα μπαίνουμε στα παιχνίδια. Τώρα ξεκινάμε το Resident Evil το Μάιο. Κάποια σκυλιά δολοφόνοι Οι Κέρβεροι. δραπετεύουν από το Μέγαρο. Και οι ομάδες Α και Μπράβο, τα παιδιά, στέλνονται για να δουν τι παίζει. Τελικά αυτό που παίζει είναι το Resident Evil 0 και εδώ ξεκινάει η πραγματική ιστορία των αριθμημένων παιχνιδιών που παίζουμε. Γιατί η ομάδα Μπράβο γίνεται θρεπτική τροφή για τους σκύλους. Εντάξει, κάπως πρέπει να φάνε και αυτά. Μεγαλώσου. Τόσα κεφάλαια. Η Rebecca Chambers, που είναι η medic της ομάδας και η πιο αδύναμη θεωρητικά, επιζεί. Είναι medic. Και μαζί με τον κατάδικο Billy Cohen θα δώσουν την υπέρτατη μάχη στο τρένο και στο κτίριο εκπαίδευσης Αμπρέλας, που εντελώς τυχαία είναι πιστό αντίγραφο του Μεγάρου από το Resident Evil 1 Είναι η ξεκάρφουν. που ζει ο άλλος που τους έθαψε μέσα, και μαζί θα νικήσουν τη Βασίλισσα Αβδέλα. Η Βασίλισσα Αβδέλα. Και εδώ να πούμε ότι αυτή η Βασίλισσα Αβδέλα ήταν και δεν ήταν ο Μάρκους ο επιστήμονας που σκότωσε ο William Birkin μαζί με τον Wesker από εντολές του Spencer, γιατί μετά όπως αποκαλύφθηκε τον πετάξανε στο ποτάμι, θάλασσα, τι ήταν αυτό, και εκεί οι βδέλες που τις είχαν πετάξει και αυτές μαζί του ενώθηκαν μαζί του κάπως, φάγαν τη συνείδησή του και νομίζαν ότι είναι αυτός. Ένας θεός ξέρει πραγματικά. Ο Μάρκος λοιπόν, που στο μεταξύ είχε γίνει ένα με τις αγαπημένες του βδέλες, σκοτώνεται και το κτίριο να τεινάσεται. Πρώτο boom. Και στο τέλος η Ρεμπέκα αφήνει τον Μπιλ να φύγει, γιατί τη βοήθησε, οπότε τον βοήθησε. Ναι, σου λέει, αφού με βοήθησε και πολέμησαμε μαζί, δεν πάνε άσχε και το δολοφόνος του κόσμου serial killer. Άντε, γεια, ελεύθερος. Από μένα είναι οκ. Και αυτή βάζει πλώρη τώρα για το κεντρικό το κτίριο. Το Που είναι Μέγα, ίδιο με αυτό που ανατείναξε μόλις. όπου είναι εκεί η ομάδα Α, μέσα στο Resident Evil 1. Φτάνουμε στο 1 λοιπόν. Εκεί λοιπόν, ο Wesker που θυμίζουμε ήταν το παιδί από τα πειράματα, που ήταν επιστήμονας βοηθός του Μάρκους, που τον έστειλε για να τον δολοφονήσει και έκλεψε τον ιό, που τώρα πια έχει γίνει αρχηγός της ομάδας. Μην το χάνουμε τη σειρά. Τώρα το χάσα εγώ όμως. Λοιπόν, Μαζί με τον Chris Redfield και την Jill Valentine που δεν έγινε σάντουιτς, και τον Barry, τον Burton, που δεν το χειριζόμαστε. θα μπουν μέσα τώρα και θα εξερευνήσουν να βρούνε ζόμπι και διάφορα τέρατα εκεί στην έπαυλη. Στο τέλος, καταλαβαίνω ότι ο Wesker ήταν προδότης, επειδή έστειξε το όπλο εναντίον τους. Τα έλεγε κανείς. Σκοτώνουν ένα τύρανο με ένα μπαζούκα. Είναι ο πρώτος μπαζούκα. Ναι. Και ανατινάσουν το κτίριο. Δεύτερο κτίριο που ανατινάσετε. Το Σεπτέμβριο λοιπόν, στην πόλη Ρακούν, η Jill Valentine παλεύει με το σοκ. Εντάξει, ένα σοκ είναι όπως και να το κάνουμε. Και σκάει ένα κτίνος, ο Νέμεσης. Θα γίνει η νέμεσή της. Ο καημένος, βέβαια, μόνο Star ξέρει να λέει, δεν του μάθαν τίποτα άλλο. Είναι κάτι σαν τον Groot, αλλά 20 χρόνια πριν. Επειδή πάντα είναι δύο ήρωες, Ναι, ένας άντρας είναι γυναίκα, είναι σχεδόν στάνταρ στο Resident Evil. η Jill κάνει παρέα με τον Λατίνο Κάρλος, Κάρλοφ. ο οποίος είναι στρατιώτης της UBCS. Που είναι ο ιδιωτικός στρατός της Umbrella που στέλνει, υποτίθεται, για να κατευνάσει την κρίση. Στην ουσία το στέλνει για να καλύψει τα ίχνη ότι η Umbrella έφταιγε. Και μαζί πολεμάνε το κακό.
Μέσα σε όλα αυτά, η Jill μολύνεται. Καλά, όχι, δεν έχουν 250 φορές στο ζόμπι και δεν έχει μολυνθεί, αλλά μια από αυτές μολύνεται και ο Κάρλος βρίσκει το αντίδοτο και τη το δίνει. Στο τέλος, σκοτώνουν τον Mr. X/Nemesis και η πόλη ανατινάζεται με πυρηνικά. Πολλά κτίρια μου. Τρίτη έκρηξη. Τρίτες εκρήξεις. Ναι. Την ίδια στιγμή με το 3 όμως, διαδραματίζεται και το 2 σε άλλη μεριά της πόλης, όπου ένας ξανθόψητας φλόρος αστυνομικός φτάνει για την πρώτη μέρα υπηρεσία στην πόλη Ρακούν και φυλάει σκοπιά μαζί με τα ζόμπι. Νεούρτη, τώρα τι να περιμένεις. Το χειρότερο σκοπέτο, όχι γερμανικό, ζομπικό. You all right? Yeah, I think so. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Και επειδή ούτε αυτός μπορεί να είναι μόνο, Όχι, βέβαια. έτσι, υπάρχει εκεί η Κλέρ. Είναι η αδερφή του Chris από το 1. Που ήρθε στην πόλη για να βρει τον αδερφό της που αγνοείται μετά την έκρηξη στο μέγαρο του 1. Και έτσι κάνουν παρέα τώρα με τον αυτόν τον Λίον, τον Οι αστυνομικό. δυο τους ακολουθήσουν διαφορετικούς δρόμους από την πόλη και το αστυνομικό τμήμα. Η Κλέρ θα κάνει και την ταντά σε ένα ορφανό κοριτσάκι, θα ξεπαστρέψει τον διεθνό αρχηγό της αστυνομίας, γενικά κάνει δουλίτσα. Ώστε να τον αχαήρει αυτό το φλόρο που ξέρει μόνο να χαριτάρει με Κινέζες. Ναι, λοιπόν, εδώ εμφανίζεται για πρώτη φορά η Ada Wong για να πάρει το δείγμα του ιού, εντάξει, και να κάνει ψιλοκουβεντούλα με τη σύζυγο του Μπέρκιν. Που είναι αυτή επιστήμονας. Αλλά ο Μπέρκιν που έχει μολυνθεί καθώς τον ιό δεν τον σώζει κανείς, γίνεται ένα μεγάλο τέρας και αυτός, και όχι απλό ζόμπι φυσικά, και πεθαίνει και αυτός. Ο Mr. X πεθαίνει και αυτός με μπαζούκα, τρίτο συνεχόμενο μπαζούκα, και οι φίλοι μας απαγά. Και έτσι λοιπόν οι φίλοι μας σώζουν την κόρη του Μπέρκιν, τη Σέρι, την οποία επίσης σώζουν με το αντίδοτο του ιού, δεύτερο σε μια μέρα. Και αυτό μας κλείνει την πρώτη τριλογία 4 παιχνιδιών. Με μερικά στοιχεία από το 8, το Code Veronica, με λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Γενικά λοιπόν αυτή είναι η ιστορία του Resident Evil από το 1919 μέχρι το 1998. Τα πρώτα 80 χρόνια είναι δύσκολα. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για την επόμενη τριλογία και το Code Veronica, τα οποία σχετίζονται μεταξύ τους, καθώς είναι μια ενιαία υπόθεση. Από τη μία τι έγινε με την οικογένεια Ashford και από την άλλη το aftermath που λέγεται το χωριό μου, τη συνέχεια του τι γίνανε οι χαρακτήρες μας μερικά χρόνια μετά, πώς εξελίχθηκαν και πώς ολοκληρώθηκε η ιστορία του ιού της οικογένειας Birkin, Ashford κτλ. Γεια σας. Συντονιστείτε. Stars. Να σκουνάτε. Stars.